Έχει 8 λεπτά που δεν είναι πολύ. Έχω ίσα χρόνο να ετοιμάσω το τραπέζι για να φάω. Ρε φίλε, πρέπει να βάλω και λίγο μελάκι. Wait. Τσίπα εδώ λίγο μελάκι. Αχ, Θεέ μου, θα τρελαθώ. Τι τραβάω, Θεέ μου, και βασανίζομαι, Θεέ μου. Εντάξει, ξεκάθαρα η πρώτη φορά που έχουμε τόσο απλή και εύκολη συνταγή, ρε. Ρε, πρώτη φορά τελειώνω τόσο γρήγορα. Αυτό δεν ισχύει. Anyway. Λοιπόν, πάω να ετοιμάσω το τραπέζι, έρχεται η παραγγελία και τα λέμε εκεί. Ρε, έχω χαϊπαριστεί, τέρμα παίζει να είναι ό,τι καλύτερο, στορκίζομαι, ρε. Αχ, Θεέ μου. Μαλάκα. Όχι. Τι έγινε, ρε μαλάκα, έσπασε η καρέκλα. Πήρα τη σάπια την καρέκλα, ο ηλίθ. Πάλι καλά κολοφαρδία τέρμα, ρε. Μόνο ένας λουκουμάς έπεσε στο πάτωμα. Όλοι οι άλλοι πέσαν στο ραφάκι του τραπεζιού. Μαλάκα, πόνεσε ο κόλλος. Καταρχήν χτύπησα και την ουρίτσα μου, ρε. Πω, πάχυνα, ρε μαλάκα. Όχι, είμαι στον όγκο, δεν πάχυνα. Θα τρελαθούμε σήμερα. Πάω να φέρω την άλλη την καρέκλα, wait. Ρε, έχω πάθει σοκ. Δεν είναι απίστευτο ότι ένα από αυτά τα δύο είναι δικοί μου λουκουμάδες. Σε φάση τους έκανα εγώ. Ρε, αυτή τη φορά νομίζω ότι όλοι θα πέσετε έξω. Όχι, θέλω να μου πείτε και κάτω στα σχόλια ποιοι είναι οι δικοί μου και ποιοι είναι οι delivery. Περιμένω. Ρε, δεν παίζει να το βρήκες, μα την Παναγία. Μπρο, αυτοί είναι οι δικοί μου λουκουμάδες και αυτοί είναι οι delivery. Καταρχήν δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα, οι δικοί μου φαίνονται πολύ καλύτεροι. Μπρο, γυαλίζουνε. Και εκτός από το ότι οι δικοί μου φαίνονται καλύτεροι, έχω και ένα περίεργο προαίσθημα λίγο για τους delivery λουκουμάδες. Δεν ξέρω, δεν θέλω να το σποιλάρω. Είναι λουκουμάδες γενικά από γνωστό κατάστημα στη Θεσσαλονίκη. Δεν έχω ξαναφάει εγώ από εκεί. Αλλά είχε 4,8 στο Google από αρκετά άτομα. Δεν ξέρω, αλλά μην το καθυστερούμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Φύγε εσύ από εδώ, καρδιά μου. Ανυπομονούσα τόσο για αυτή τη στιγμή. Γενικά, ξαναλέω, έχω μια υποψία περίεργη και είμαι και αρκετά αυστηρός όσο αφορά τους λουκουμάδες. Πώς είναι αυτοί οι ειδικοί γευσιγνώστες που είναι σε φάση.